Στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Ινθρέης βρισκόμαστε στο Λαογραφικό Μουσείο της Σερίφου με την πρώην πρόεδρο του Συνδέσμου Σεριφίων, κυρία Πεφάνη, την οποία θέλουμε να την ρωτήσουμε για την άειλη πολιτιστική κληρονομιά του νησιού και να μας πει και δύο λόγια σχετικά με το μουσείο, τον σύνδεσμο και τις δράσεις του. Κυρία Πεφάνη. Καλημέρα σας, καλώς ορίσατε. Να είστε καλά. Λοιπόν, βρισκόμαστε στον χώρο του Λαογραφικού Μουσείου Σερίφου. Είναι η ιδιοκτησία του Συνδέσμου Σεριφίων, ο οποίος ιδρύθηκε το 1896. Έχει 130 χρόνια λοιπόν προσφοράς και δράσης στο νησί. Το Λαογραφικό Μουσείο ξεκίνησε το 1976 σαν Λαογραφικό Μουσείο. Στην αρχή είχε αγοραστεί για να προσφερθεί στην κοινότητα εδώ για οικοκυρική σχολή. Λειτουργήσε ως οικοκυρική σχολή για αρκετά χρόνια. Μετά σταμάτησε η λειτουργία του σαν οικοκυρική σχολή. Το 1976 αποφάσισε ο Σύνδεσμος να ανοίξει ένα λαογραφικό μουσείο. Για 8 χρόνια περίπου έγινε η συλλογή των εκθεμάτων από συμπατριώτες. Είναι δωρεά όλα συμπατριωτών και φίλων εδώ της Σερίφου και ξεκίνησε τη λειτουργία του Λαογραφικού Μουσείου. Αρκετά χρόνια αργότερα δημιουργήθηκε στον πίσω χώρο, τον αύλιο χώρο του Λαογραφικού Μουσείου, στον ακάλυπτο δηλαδή, ένα θέατρο 300 περίπου θέσεων, 280 με 300 θέσεις, μια προσφορά στην πολιτιστική κληρονομιά του νησιού. Έκτοτε γίνονται όλες οι πολιτιστικές εκδηλώσεις στο συγκεκριμένο χώρο. Θεωρώ ότι είναι μια μεγάλη προσφορά για το νησί. Οφείλουμε να το συντηρήσουμε βεβαίως όσο γίνεται περισσότερο. Η παράδοση είναι πολύ σημαντική για να κρατήσουμε, να μαθαίνουν οι νεότεροι, να θυμούνται οι παλιοί, αλλά να κρατήσουμε και τις παραδόσεις. Γι' αυτό και έχει γίνει και μια κίνηση και από το Δήμο και από το Σύνδεσμο Σεριφίων, αλλά και από το Σύλλογο Γυναικών η Ανδρομέδα, να ενταχθεί ένα έθιμο που είναι πολύ χαρακτηριστικό για το νησί μας, Αποκριάτικο ή Καπετανία, στο Ευρετήριο Άειλης Πολιτιστικής Κληρονομιάς του Υπουργείου Πολιτισμού. Θεωρούμε ότι είναι επιβεβλημένο κατά κάποιο τρόπο. Για μας είναι πολύ μεγάλο γεγονός. Ήδη κάθε χρόνο γίνεται με πολύ μεγάλη προσπάθεια, συμμετέχει όλη η κοινότητα, όλος ο Δήμος. Όχι μόνο οι ντόπιοι αλλά και φίλοι και επισκέπτες του νησιού. Γίνεται ένα μεγάλο πανηγύρι, έχει έθιμα, έχει θέμα και θεωρούμε ότι τα θέματα ποικίλουν κάθε χρονιά, είναι ανάλογα με την επικαιρότητα. Υπάρχουν χοροί, τραγούδια, στιχάκια, κοτσάκια, πειραχτικά μεταξύ των πανηγυριστών. Είναι ένα πολύ καλό, έτσι, πολύ ωραίο έθιμο που ξεκινάει από πολύ πολύ παλιά και θέλουμε με κάθε τρόπο, και το προσπαθούμε αυτό, να μπει στο Ευρετήριο Άειλης Πολιτιστικής Κληρονομιάς και να γίνει και ευρύτερα γνωστό, να το δει και η υπόλοιπη Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ήδη δηλαδή έχουμε επισκέπτες που έρχονται για αυτό το σκοπό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Πεφάνη. Να είστε καλά.